Εμείς τι λέμε, πολύ απλά. Έχουμε και μια προειδοποίηση. Και το λέμε επίσημα στο πρόγραμμά μας. Ότι μπορούμε να προβούμε και στη διακοπή των τοκοχρεωλησίων. Βεβαίως. Αυτό είναι χρεοκοπία πάντως. Μου το αφισβητήσετε, εγώ την απόφαση του. Είναι χρεοκοπία. Χωρίς διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους. Ακούστε με. Χωρίς διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους αποκλείεται να ανασάνει η χώρα. Η αποπληρωμή του χρέους θα γίνει με αναπτυξιακή και κοινωνική ρήτρα. Πρώτα, αφού εξασφαλιστεί για ικανή περίοδο η διακοπή πληρωμής τόκων και χρεολυσίων. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αυτό δεν είναι επιστατικό γεγονός. Δεν είναι επιστατικό γεγονός. Ερώτηση, κύριε Τόλιο. Με το PSI, κύριε, με συγχωρείτε. Κύριε Τόλιο, είναι μονομερής ενέργεια αυτή ή κατόπιν συμφωνίας. Να σας πω και κάτι. Αν είναι μονομερής ενέργεια, είναι άλλο πράγμα. Αν είναι κατόπιν συμφωνίας, δηλαδή moratorium, με ρήτρα ανάπτυξης όπως λέτε, είναι άλλο πράγμα. Αυτό διευκρινίστε. Σας πω. Γιατί έχει δίκιο ο κύριος Γεωργιάδης. Αν πάτε σε μονομερή αθέτηση πληρωμών, ισοδυναμεί με πιστοτικό γεγονός. Θα μας το διευκρινίσετε, κύριε Τόλιο, σε λίγο. Σε λίγο. Πάμε στο διευκρινίσεις, κύριε Τόλιο. Γιατί το PSI ήταν events, ήταν credit events, ήταν πιστοτικό γεγονός. Ήταν σε συμφωνία. Ήταν πιστοτικό γεγονός. Μα για ένα ακόμα λόγο. Μα για ένα ακόμα λόγο ήταν πιστοτικό γεγονός. Ακόμα περισσότερο θα είναι πιστοτικό γεγονός και καραμπινάτο, εάν αφισβητήσεις μονομερό. Όταν λέμε για μονομερείς ενέργειες. Αλλά και αυτό είναι θέμα ερμηνείας. Δηλαδή πηγαίνεις, ξεκινάς. Δεν θα ξεκινήσουμε όταν γίνουμε κυβέρνηση και θα ορκιστεί η κυβέρνηση, έτσι να το πω και λίγο σχηματικά και λίγο στην κίνησή της, ότι αμέσως λες, θα πας να κάνεις και μια και δύο επισκέψεις να κάνεις διαπραγμάτευση. Και αν σου πούνε τέρμα, δεν γίνεται τίποτα. Θα κάνεις μια προειδοποίηση, θα πεις δεν δίνω τους τόκους. Πρέπει να δείξεις ότι είσαι αποφασισμένος. Δεν γίνεται διαφορετικά. Γι' αυτό και ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, προσέξτε με, μην διαβάζετε μόνο μία φράση. Είναι ξεκάθαρος ο κύριος Τόλιος πάντως, έτσι. Όχι, δεν είναι ξεκάθαρος κατά σας. Ακούστε τι έχει πει ο κύριος Τσίπρας. Όχι, εσείς αν είστε ξεκάθαρος. Μπορεί να κάνω λάθος και το παίρνω πίσω, ακούστε με μόνο πρώτα. Γιατί μπορεί να έχω κάνει λάθος τη διασύνη μου. Ο κύριος Τσίπρας έχει πει, εμείς δεν θα κάνουμε νομιμές ενέργειες. Εκτός και αν εκβιαστούμε, εκτός και αν έρθουμε σε αδιέξοπο.